Γεια σας αγαπημένοι κατοικίδιοι γονείς. Σήμερα θα αναφερθώ σε ένα θέμα που είναι ένα μεγάλο ζήτημα, με απασχολεί εμένα αλλά και πάρα πολύ κόσμο εκεί έξω και θέλω να ευαισθητοποιήσω και εσάς, είτε έχετε κατοικίδιο είτε όχι. Είναι το θέμα της υιοθεσίας ενός σκύλου και αν τελικά αποκτήσετε το σκύλο, έχετε θέσει τα σωστά ερωτήματα για το αν είστε σε θέση να ανταπεξέλθετε σωστά στις υποχρεώσεις που θα βγουν μετά την υιοθεσία ενός σκύλου ή απλά θα το πάρετε και τελικά δεν θα το θέλετε. Διότι συμβαίνει αυτό πάρα πολύ συχνά, γι' αυτό τα δέσποτα έχουν ανέβει πάρα πολύ τελευταία στην Ελλάδα και είναι πάρα πολύ άδικο και κρίμα για μια ψυχούλα να ταλαιπωρείται, να ζει στο δρόμο ή να ψάχνει να βρει κάποιο καταφύγιο για να φάει, να πιει και απλά να ζήσει, να επιβιώσει. Είναι πάρα πολύ άσχημο αυτό το πράγμα. Γι' αυτό αποφάσισα να κάνουμε σήμερα αυτό το βίντεο. Θα θέσουμε κάποια ερωτήματα, θα τα απαντήσουμε και μαζί για να μπορείτε να δείτε και εσείς αν τελικά μπορείτε να υιοθετήσετε ένα σκυλάκι ή όχι, ή ένα γατάκι. Οι λόγοι για τους οποίους τελικά μια οικογένεια αποφασίζει να υιοθετήσει ένα σκυλάκι μπορεί να είναι είτε επειδή θέλετε μια συντροφιά στην καθημερινότητά σας. Ίσως έχετε παιδάκια και αυτά επιθυμούν πάρα πολύ ένα σκυλάκι σαν δώρο Χριστουγέννων. Όχι όμως. Τα κατοικίδια δεν είναι δώρα, δεν είναι παιχνίδια. Είναι ένα νέο μέλος στην οικογένεια και θα πρέπει να του φερθείτε ανάλογα. Και για να καταλήξω, πριν πάμε στο κομμάτι μας των ερωτήσεων, θέλω να σας πω ότι εννοείται το κατοικίδιο είναι μια τεράστια χαρά για κάθε οικογένεια, αλλά μην ξεχνάτε, είναι και μια τεράστια ευθύνη. Η πρώτη ερώτηση που θέλω να κάνετε όλοι στον εαυτό σας πριν αποφασίσετε είτε να υιοθετήσετε είτε είναι μια αλήθεια και να αγοράσετε κάποιο κατοικίδιο επειδή επιθυμείτε μια συγκεκριμένη ράτσα. Τίποτα από τα δύο δεν είναι κακό. Κακό είναι να το αφήσετε. Πάμε λοιπόν να δούμε την πρώτη ερώτηση που πρέπει να κάνετε στον εαυτό σας. Είναι, έχεις αρκετό χρόνο για να ασχοληθείς με το κατοικίδιό σου? Σκέψου το λίγο, διότι το κατοικίδιο, όπως σας είπα, δεν είναι παιχνίδι, είναι και ευθύνη. Δηλαδή, το να θεωρείς εσύ ότι θα πάρεις το κατοικίδιο και θα το έχεις στο σπίτι σου, δεμένο όλη μέρα, ή σε μια ταράτσα, εκτεθειμένο όλη μέρα στον ήλιο, και δεν θα του αφιερώνεις το χρόνο που χρειάζεται, γιατί τα κατοικίδια και ιδιαίτερα ο σκύλος είναι ένα κοινωνικό θηλαστικό. Θέλει να περνάτε χρόνο μαζί του, να παίζετε, να το πηγαίνετε βόλτες, να το εκπαιδεύσετε. Του αρέσει πάρα πολύ η συντροφικότητα. Κάτι το οποίο όμως θα το κάνει δυστυχισμένο και αυτό και εσάς αν δεν έχετε τον απαραίτητο χρόνο. Γι' αυτό προσέξτε το καλά πριν πάρετε την απόφαση. Αν έχετε αρκετό χρόνο για να ασχοληθείτε με το κατοικίδιό σας. Αν τελικά αποφασίσεις να αποκτήσεις το σκύλο και θεωρείς ότι έχεις το χρόνο, θα πρέπει ένα συγκεκριμένο άτομο στην οικογένεια, αν είστε και μόνοι σας, εσείς οι ίδιοι, να είστε υπεύθυνοι για αυτό το σκύλο. Τι σημαίνει αυτό? Σκύλος δεν είναι μόνο το ταΐζω και του δίνω νεράκι και κάθομαι και το χαϊδεύω, και γάτα αντίστοιχα εννοείται, ή οποιοδήποτε άλλο κατοικίδιο, ειδικά τα κοινωνικά θηλαστικά όπως σας είπα που ανήκουν ο σκύλος και η γάτα. Θα πρέπει να καθίσετε μαζί του, να του βγάλετε ένα πρόγραμμα, να το πηγαίνετε 2 με 3 φορές τη μέρα βόλτα. Για να μην είμαι υπερβολική, εντάξει, και 2 αρκούνε πρωί-βράδυ. Θα πρέπει ίσως να του παρέχετε κάποια εκπαίδευση, διότι αν δεν τα καταφέρνετε μόνοι σας από εκεί και πέρα, θα πρέπει να πάτε και σε κάποιον ειδικό για την εκπαίδευση. Διότι θα σας προκαλέσει άλλα προβλήματα, όπως σας είπα, και δεν θα μπορείτε να τα απεξέλθετε στις ευθύνες αυτές που σας έχουν δοθεί. Ένα άλλο θέμα είναι ο κτηνίατρος. Θα πρέπει να επισκέπτεστε τον κτηνίατρο τουλάχιστον 1 φορά το μήνα για να κάνει ένα check-up στο σκύλο σας για να δείτε μήπως έχει κάποιο πρόβλημα υγείας. Επίσης, ένας άλλος τομέας στον οποίο θα μπορούσατε να ασχοληθείτε, ειδικά να αποφασίσετε να πάρετε να υιοθετήσετε ένα σκυλάκι το οποίο έχει ιδιαίτερο τρίχωμα, θα είναι κάποιον groomer για να ασχολείστε και με το τρίχωμά του. Όπως και εσείς θέλετε να είστε περιποιημένοι, έτσι και το σκυλάκι θέλει να είναι και καθαρό και χορτάτο και χαρούμενο και ευτυχισμένο. Μία άλλη ερώτηση που πρέπει να θέσετε είναι αν έχετε αρκετή υπομονή, αν είστε στην ηλικία, στη θέση, επαγγελματικά, αν είστε καλά, ώστε να έχετε την υπομονή να ασχοληθείτε με το σκύλο. Δεν είναι μόνο ο χρόνος. Δηλαδή, γυρίζετε σπίτι και τι βρίσκετε? Άνω κάτω τα πάντα. Δεν αρχίζουμε να δέρνουμε το σκύλο μας, ούτε προσπαθούμε αμέσως να τον ξεφορτωθούμε. Θέλει υπομονή και αγάπη, όπως οι γονείς στα παιδιά τους. Δεν τα μαλώνουν, ούτε προσπαθούν να τα ξεφορτωθούν. Βρίσκουν τον τρόπο ώστε να τα εκπαιδεύσουν, να τα φέρουν κοντά τους, να τα θεωρήσουν μέλος της οικογένειας. Γιατί να ξέρετε, ο σκύλος καταλαβαίνει πότε τον παίρνετε σοβαρά, καταλαβαίνει πότε τον αμελείτε, καταλαβαίνει πότε τον αγαπάτε και καταλαβαίνει πότε είστε αυστηροί και θα πρέπει να υπακούσει. Θα πρέπει να του μάθετε τα πρέπει, τα δεν πρέπει, το ναι, το όχι, το βόλτα, κάποια πάρα πολύ βασικά πράγματα. Καταλαβαίνω ότι κάποιοι σκύλοι είναι λίγο περίεργοι χαρακτήρες, γι' αυτό όπως σας είπα και πριν, ίσως θα πρέπει να απευθυνθείτε σε κάποιον ειδικό για να μπορέσετε μαζί, εσείς,
ως σκύλος και ο ειδικός να έρθετε πιο κοντά ώστε να έχετε το επιθυμητό αποτέλεσμα και όταν θα έχετε το σκυλάκι σας ή το γατάκι σας στο σπίτι να νιώθετε κι εσείς ωραία μαζί του. Διότι έρευνες έχουν αποδείξει ότι όσοι έχουν κατοικίδιο είναι τουλάχιστον 30% πιο ευτυχισμένοι. Ένα άλλο ζήτημα που θα πρέπει να σκεφτείτε πάρα πολύ σοβαρά είναι τα μελλοντικά σας σχέδια. Δηλαδή, παράδειγμα, είστε τώρα σε μια δουλειά και κάνετε σχέδια, έχετε στείλει βιογραφικά για μια δουλειά η οποία θα έχει πάρα πολλά ταξίδια. Εγώ προσωπικά, δεν ξέρω αν με βλέπετε και με ακολουθείτε και στο Instagram, ταξιδεύω πάρα πολύ. Έχω το σκυλάκι μου πάντα μαζί. Αλλά γι' αυτό το λόγο επέλεξα μικρή ράτσα, μικρόσωμο, είναι λίγο πιο ήσυχο. Το έχω εκπαιδεύσει κιόλας κατάλληλα στο να ταξιδεύω, αλλά και πάλι μην νομίζετε ότι τι ωραία ταξιδεύω με το σκυλάκι μου. Να ξέρετε, ταλαιπωρούμε πάρα πολύ. Δεν κάθεται πολλές φορές, πρέπει να το μαλώνω, γαβγίζει μέσα στο αεροπλάνο και όλα αυτά τα ανέχομαι. Διότι το αγαπώ πάρα πολύ το σκυλάκι μου και περνάω πάρα πολύ ωραία μαζί του και δεν μπορώ να το αποχωριστώ. Γι' αυτό εσείς πριν αποφασίσετε να υιοθετήσετε ή να πάρετε ένα σκυλάκι, θα πρέπει να ξέρετε τα μελλοντικά σας σχέδια. Μην το αποκτήσετε και μετά σας είναι μεγάλο βάρος και όπως σας είπα και πριν, είναι πάρα πολύ άσχημο. Οι φιλόζωοι ασχολούνται πάρα πολύ με τα δέσποτα σκυλάκια. Υπάρχουν τόσο φιλοζωικοί σύλλογοι, οι οποίοι ξέρετε πως κατέληξαν να γεμίσουν. Επειδή κάποιοι ήταν ανεύθυνοι και δεν σκέφτηκαν όλα αυτά τα ερωτήματα πριν να υιοθετήσουν το σκυλάκι τους. Γι' αυτό προσέξτε το και αυτό με το επάγγελμά σας, την εργασία σας και τα ταξίδια. Και για να κλείσω και το βίντεο και αυτό που ήθελα να σας πω πάνω σε αυτό το θέμα, ένα άλλο μεγάλο ερώτημα που πρέπει να κάνετε στον εαυτό σας είναι τα έξοδα. Το κάθε κατοικίδιο, δυστυχώς ή ευτυχώς ή καλός ή κακός, έχει κάποια έξοδα. Πρέπει να τα προϋπολογίσετε αυτά, διότι είναι μηνιαία πάγια έξοδα. Θα πρέπει να το σκεφτείτε δηλαδή πάρα πολύ καλά. Μην έρθει εκείνη τη στιγμή, διότι υπάρχουν πάρα πολλοί ιδιοκτήτες που λένε ναι, το πήρα, αλλά μου έβγαινε πάρα πολύ ακριβό, είχε τις τροφές του, είχε τα εμβόλια του, είχε το ένα και το άλλο και τελικά το παρατάνε. Αυτό το θεωρώ πραγματικά απαράδεκτο, γιατί σας είπα ότι είναι μια ζωντανή ψυχή. Είναι ένα μέλος μιας οικογένειας. Είναι κρίμα να μένει στο δρόμο μόνο του μέσα στο κρύο. Τώρα έρχεται και χειμώνας. Για ένα ειδικά αντικείμενο το οποίο το γνωρίζετε πριν το υιοθετήσετε, έτσι. Γνωρίζετε πριν πάρετε το κατοικίδιο ότι υπάρχουν αυτά τα έξοδα. Θέλω λοιπόν να τα σκεφτείτε πάρα πολύ καλά, να τα υπολογίσετε. Μπορείτε να μου σχολιάσετε και εμένα ή να μου στείλετε και κάποιο μήνυμα και θα σας απαντήσω. Σας πω πόσο παράδειγμα βγαίνει ένας προϋπολογισμός για ένα μεσαίου μεγέθους σκύλο. Για να ξέρετε να είστε κι εσείς άνετοι και να δίνετε την ενέργειά σας 100% και την αγάπη στο κατοικίδιό σας. Γιατί πρέπει να πάρετε κατοικίδιο, διότι θα σας αρέσει, αρκεί να τηρείτε τις προϋποθέσεις για μια τέλεια συμβίωση μαζί του. Επίσης, αν και πιστεύω ότι σας έχω παρακινήσει να μην κάνετε κάτι τέτοιο, εννοείται, θέλω να σας πω ότι η πολιτεία έχει προνοήσει και για αυτούς που τελικά φτάνουν σε σημείο να εγκαταλείψουν το κατοικίδιό τους με ένα μεγάλο μεγέθους πρόστιμο. Θεωρώ ότι κανένας από εσάς ή από εδώ και πέρα κανένας που θα δει αυτό το βίντεο δεν θα φτάσει σε σημείο να εγκαταλείψει ένα σκυλάκι στον δρόμο. Σε αυτό το σημείο κλείνουμε αυτό το βίντεο. Στεναχωριέμαι λίγο που είμαι αυστηρή, αλλά είναι ένα θέμα το οποίο με απασχολεί καθημερινά και όχι μόνο εμένα. Και γι' αυτό, αν ξέρετε κι εσείς κάποιον ο οποίος θέλει να αποκτήσει ένα κατοικίδιο, πριν λοιπόν το αποκτήσει και γίνει η ζημιά αυτή που είπαμε, κοινοποιήστε το βίντεο, δείξτε το για να απαντήσει και αυτός μόνος του σε αυτά τα ερωτήματα, να δει αν είναι σε θέση τελικά να αποκτήσει ένα κατοικίδιο. Σας χαιρετώ, περιμένω σχολιάκια από κάτω, κάντε subscribe και να βοηθήσουμε όλοι στο να μην υπάρχει στο μέλλον κανένα αδέσποτο ζωάκι.